Έτσι κι αλλιώς. Πέραν της αντιπαράθεσης που είπε. Σίγουρα, αλλά νομίζω ότι είναι σχετικό με αυτό και νομίζω το σχολείο σας είναι πιο ενδιαφέρον μετά. Όχι, απλώς ήθελα να σας πω ότι έχω περάσει πριν από κάπου σε καιρό, όχι πολλούς μήνες, 2-3 μήνες. Περάσαμε γύρω στις 4-4,5 ώρες με τον Βόλφγαν. Τσακωνόμαστε για αυτό το θέμα. Γιατί και αυτό το ρεπορτάζ που σας προσφέρω στη σημερινή εκπομπή με συμβούλευε, γνωρίζοντας τη σχέση μου με τον ΣΥΡΙΖΑ, ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τον Brexit ως απειλή για να πετύχουμε κάτι καλό για την Ελλάδα. Και εγώ του το απέριπτα λέγοντας. Και το πιστεύει και ο Στίγλιτς και τι άλλο που καταλαβαίνω. Δεν είναι ο μόνος που πιστεύει. Είναι η διαφωνία μου που έχω με τους συναδέλφους μου Αγγλοσάξονες στην Αγγλοσαξονία όπου ζω τα τελευταία χρόνια. Το επιχείρημά μου ήταν, και κλείνω με αυτό, αυτό που έλεγα στο Βόλφγκαν, είναι ότι δεν έχουμε το δικαίωμα ως Ευρωπαίοι να παίζουμε με την συνεκτικότητα της Ευρωζώνης και να χρησιμοποιούμε τέτοιου είδους μπλόφες. Αυτό που πρέπει να κάνουμε, και είναι αυτό που είπα προηγουμένως, είναι με πειθό να δώσουμε τη δυνατότητα στην Ευρώπη να κάνει τις αλλάξει λίγο πάντως τη γραμμή σας, κύριε Βαρουφάκη. Ποτέ. Έχω διαβάσει τα άρθρα σας που λέγατε ότι πρέπει να είμαστε έτοιμοι για αίμα και δάκρυα. Έχω διαβάσει τα άρθρα σας που λέγεται ότι πρέπει να χρεοκοπήσουμε. Χρεοκοπήσαμε, κύριε Παπαχελά. Ναι, όχι, λέγατε όμως πρέπει να κάνουμε στάση πληρωμών, που είναι κάτι διαφορετικό. Και λέγατε ότι αυτό που λέει ουσιαστικά ο Μάνχαου, ότι πρέπει να είμαστε έτοιμοι να περάσουμε την τέτοια περίοδο, εάν θέλουμε να απειλήσουμε τους έξω. Όχι και Brexit. Κοιτάξτε, μπορώ να σας πω κάτι. Να τελειώσω μόνο αυτό ένα λεπτό το. Καλά, να σας πω κάτι. Ότι μπορείτε να με κατηγορήσετε για πολλά πράγματα, αλλά για συνέπεια όχι. Μπορεί να είμαι συνεπώς λάθος. Αλλά το ίδιο πράγμα λέω όλο αυτόν τον καιρό. Αυτό που έλεγα, η κριτική μου στον Γιώργο Παπανδρέου αρχές του 2010, και ξέρετε, είχα έρθει σε μεγάλη αντιπαράθεση με την κυβέρνησή του, παρόλο ότι είχαμε μια πολύ κοντινή σχέση, ήταν ακριβώς ότι. Η κριτική μου ήταν ότι είναι απαράδεκτο να έχει χρεοκοπήσει και να παίρνει το μεγαλύτερο δάνειο στην ανθρώπινη ιστορία υπό τον όρο της συρρήκνωσης του εθνικού εισοδήματος από το οποίο θα πρέπει να αποπληρώσει τα νέα και τα παλαιά δάνεια. Ναι. Να το πω διαφορετικά, κύριε Παπαχελά. Εάν η Ευρωζώνη μας δεν μπορεί να αποδεχθεί ότι κάποια στιγμή κάποιο κράτος, κάποιος νομός, κάποιες τράπεζες θα πτωχεύσουν και απαιτεί το extended pretend, την προσποίηση και την επέκταση δήθεν ότι δεν έχει πτωχεύσει και τη συσσόρευση δανεικών στους ώμους των πτωχευμένων, τότε αυτή η Ευρωζώνη δεν μπορεί να επιβιώσει. Όχι επειδή εγώ δεν θέλω να επιβιώσει, αλλά επειδή δεν δύναται να επιβιώσει. Πάντως αυτό που λέτε, κύριε Βαρουφάκη, αν δεν μπορείς να απορροφήσεις. Έχω διαβάσει αρκετά μεθοδικά τα γραπτά στα τελευταία χρόνια. Αυτό που λέτε είναι ότι όταν πει όχι η ελληνική κυβέρνηση σε μια συμφωνία, πρέπει να είναι έτοιμη για 12 μήνες να κάνει και εσωτερικό δανεισμό και να κάνει παύση πληρωμών, γιατί αλλιώς δεν τα βγάλει πέρα. Ναι, αλλά αυτό το χαρακτηρίζεται ως αίμα και δάκρυα. Όχι να χρησιμοποιήσει το Brexit ως απειλή. Το Brexit δεν το απειλήσουμε εμείς, θα το απειλήσουμε οι έξω. Αυτό είναι το. Ο Βόλφγκαν είπε, και το είπε και σε εσάς, και σε μένα προσωπικά, ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε εμείς η κυβέρνησή μας. Είτε είναι η δική σας κυβέρνηση, είτε η δική μας. Δεν τον ενδιαφέρει ποιος είναι. Η δική σας, μάλλον και η δική μας. Και σε εσάς την ίδια συμβουλή θα έδινε. Το ξέρω, αλλά δεν την πήραμε. Ούτε εμείς την πήραμε. Για να δούμε. Δεν την πήραμε και δεν θα την πάρουμε ποτέ, κύριε Λαζαρίδη. Εσείς. Επειδή είπαμε για ίσο χρόνο, κύριε Βαρουφάκη, να είμαστε δίκαιοι, κύριε Λαζαρίδη. Ότι δεν θα την πάρουμε. Επειδή λέει για κινδυνολογία, του αναφέρω ότι επί 2,5 χρόνια λέει ότι η χώρα καταστρέφεται. Αυτό είναι κινδυνολογία. Θέλει να. Μια χώρα να βγει στην ανάκαμψη. Μια χώρα με τόσα χρόνια με αρνητικές επενδύσεις δεν καταστρέφεται. Μην πούμε τώρα σε αυτό, γιατί είναι μια χώρα η οποία δεν παρήγει ούτε βελόνα. Να μπούμε στο σενάριο, κύριε Λαζαρίδη, γιατί πραγματικά νομίζω είναι κάτι που ενδιαφέρει τον κόσμο. Ο άνθρωπος είπε αυτά που σα ενδιαφέρεται και από εσά να μάθει τι θα κάνετε. Τι είδους συμφωνία θα κάνετε και πώς θα παλέψετε το θέμα του χρέους. Αυτά που σας έλεγα πριν. Πρώτον, ότι είναι καλό να. Εγώ βλέπω ότι η Ελλάδα θα βγει από το ευρώ. Έχει το Brexit στο μυαλό του. Τον ρωτήσατε εσείς και είπε βεβαίως, και τώρα αυτό πιστεύω για την ακρίβεια, είχε κάνει άλλη λάθος πρόβλεψη. Είχε προβλέψει ότι σε 90 μέρες θα διαλυθεί το ευρώ. Αλλά ας το ξεχάσουμε αυτό. Λέει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να έχει, αυτό που είπατε κι εσείς, ότι το λέει, πρέπει να έχει την πολιτική να πάει να τους απειλήσει με Brexit. Τρίτον, είπε είναι ότι μια στο τέλος. Συμβουλή που έχουμε απορρίψει. Στο τέλος είπε ότι θα πάρει ό,τι του δώσουν και θα προσπαθήσει να το εμφανίσει στην κοινή γνώμη, δηλαδή θα κάνει την κολοτούμπα. Εγώ λέω ότι όλο αυτό είναι μια. Αλλά δεν μπορείτε να συμφωνείτε. Διαδικασία. Να μαζί του το ένα και να συμφωνείτε στο άλλο. Γιατί. Δεν μπορεί να συμφωνείτε γιατί, μαζί του ότι είναι προφήτης στην κολοτούμπα, αλλά ότι έχει απόλυτο άδικο στο Brexit. Από την δική μου τη σκοπιά, από τη δική του τη σκοπιά, αν έχει συνεχτική λογική, δεν μπορώ, πράγματι. Από τη δική μου τη σκοπιά, και αν επειδή δεν έχει συνεχτική λογική, μπορώ να διαφωνώ. Όπως για παράδειγμα, εσείς είπατε πριν,
ότι πρέπει να κοιτάμε τη συνοχή της Ευρώπης και όχι να παίζουμε το παιχνίδι ορισμένων Αγγλοσαξώνων. Σας θυμίζω την αρχική δεν είπα κουβέντα των Αγγλοσαξώνων. Το παιχνίδι που μας προτείνουν, ναι, οι Αγγλοσαξώνες. Ωραία. Αυτό ήταν, έγινε με το IMF. Αλλά και όχι μόνο οι Αγγλοσαξώνες. Με την πρόταση του IMF και Γερμανοί, που συζητάγαμε προηγουμένως. Αυτό ακριβώς έγινε. Όταν σας είπα γιατί φάγαγε το τυρί. Αλλά επιστρέψτε μου να τελειώσω. Συγγνώμη, είναι η θέση σας ότι το IMF παίζει το παιχνίδι της διάλυσης της Ευρωζώνης? Γιατί αυτό είναι πολύ ενδιαφέρουσα άποψη από ένα σύμβουλο του Πρωθυπουργού χώρας μέλης της Ευρωζώνης. Ότι το IMF. Αφήστε να πω την άποψή μου. Συνομωτή για να διαλύσει την Ευρωζώνη. Εσείς το πιστεύετε αυτό? Όχι, έχετε. Μα εσείς το είπατε αυτό. Εγώ σας είπα ότι δεν έπρεπε να μπούμε. Πραγματικά με εκπλήσει. Είπα κάτι άλλο. Αν μου επιτρέπετε να το πω, θα πω το δικό σας, να το υπογράψω, να ησυχάσετε. Να το πείτε. Λοιπόν, είπα ότι εκείνο τον καιρό υπήρχε μια διαμάχια με το IMF και την Ευρώπη, που δεν είναι μυστικό και δεν το λέω εγώ μόνο, το λέει όλος ο τύπος. Και όχι μόνο τότε και τώρα. Να διασπάσουμε το μέτωπο εναντίον της χώρας μας. Αντί να είναι ρογμή, θα ήταν ρογμή. Εάν το IMF έλεγε να δώσω κι εγώ κάτι, βρε παιδιά. Ο τρόπος που το έθετε με τρόπο που δεν είναι πρόκειτο οι Ευρωπαίοι να το δεχτούν, έλεγε εσείς, κάνω τους κούραμε εγώ καθόλου. Αυτό το ξέραμε ότι δεν γίνεται. Ξέραμε από την. Είχαμε γραδάρει τι γίνεται στην Ευρώπη και ξέραμε τι γίνεται. Δεν είναι αυτή η κουβέντα όμως, να γυρίσω πίσω. Αυτό που είπε είναι το εξής. Βασικά θα ήθελα Brexit. Πρέπει να επιλέξουν Brexit. Κάτι το οποίο βέβαια το λέει και ο Ντάνιελ Γκρος και άλλοι, ότι αυτό που θα έπρεπε να κάνει η Ελλάδα για ένα διάστημα να πάει σε ένα διπλό νόμισμα. Λοιπόν, γιατί αυτό είναι και ο τρόπος να αντέξει μια διαπραγματεύση. Το όλο πρόβλημα που έχουν αυτοί, ξέρετε ποιο είναι. Το βλέπουν σαν ακαδημαϊκοί οικονομολόγοι πάνω στο πειραματόζωο. Εγώ δεν θέλω η κόρη μου να γίνει πειραματόζω. Δεν γίνει, είμαι ούτε μία τράπεζα. Και ούτε, μα εσύ, όχι, εμείς έγινε. Χτίστηκε μια ολόκληρη πολιτική. Εμείς μπήκαμε στην ανάγκαση. Κύριε Παρουφάκη, συγγνώμη. Έρμεο του αποπληθωρισμού. Μην μιλάτε πάνω μου. Χρησιμοποιώντας την Ελλάδα ως πειραματόζω. Μην μιλάτε πάνω μου. Έχετε πειραματόζω. Όχι, παρακαλώ, σας άφησα. Να μετρήσουμε τις ώρες. Σας άφησα να ολοκληρώσετε τη ράφωση σα. Συγγνώμη. Μόνο και μόνο δεν αναγκάζομαι να παρεμβαίνω. Ναι, αλλά δεν με αφήνετε να μιλήσω. Εγώ δεν σας σα διέκοψα, έτσι. Και αυτό δεν είναι και ευγενικό που κάνετε. Όταν είναι, είναι ένδειξη εκνευρισμού. Να σα πω πολύ απλά. Οι άνθρωποι μα βλέπουν σαν πειραματόζωα. Δεν ξέρω τι εννοεί. Ενώ η Τρόικα δεν μα βλέπει σαν πειραματόζωα. Πρέπει να είσαι πολύ εκνευρισμένο. Εγώ δεν σα διέκοψα γιατί δεν νιώθω εκνευρισμό. Λοιπόν, οι άνθρωποι μα βλέπουν σαν πειραματόζωα. Η Ελλάδα βγήκε στην ανάκαμψη κόντρα στι προβλέψει του ότι με λιτότητα θα υπάρχει ποτέ ανάκαμψη. Πότε έγινε αυτό, γιατί δεν το πρόσεξα. Δεν το ξέρετε, θα το μάθετε. Για πείτε μου, πότε βγήκε στην ανάκαμψη. Στα στοιχεία τη Ευρώπη, τρίτο τρίμηνο, πρώτη στιγμή. Μιλάτε σε οικονομολόγο. Πείτε μου, πότε βγήκε στην ανάκαμψη. Τρίτο τρίμηνο. Είσαι και οικονομολόγο και δεν το ακούσατε. Ναι, ναι, πείτε μου, γιατί όχι, πραγματικά με ενδιαφέρει. Μακάρι να ισχύει. Τρίτο τρίμηνο, 1,7 σε όλη την Ευρώπη πρώτη. 1,7, 0,7 εννοείται. Όχι, 0,7 είναι για όλο το χρόνο. Όχι, λοιπόν, 0,7 είναι για το τρίμηνο. Λοιπόν, και 1,7 είναι για το μόνο 3 λεπτά. Ο κύριος Βαρουφάκης και ανάκαμψη να του φέρουμε και ανάπτυξη να του φέρουμε και πρόβλεψη 2,5 και 3,7. Θα λέει καταστρέφουμε τη χώρα. Πειραματόζω, ξέρετε ποιο είναι. Πείστε ότι έχουμε ανάκαμψη. Δεν σταματάς καθόλου. Εσύ? Εγώ θέλω να πω την άποψή μου την ώρα που ρωτήθηκα. Εσύ δεν με αφήνεις. Λοιπόν, πειραματόζω, ξέρετε ποιο είναι. Θα σας βάλω σε δάκρυα και αίμα και από αυτή την ιστορία κάτι καλό θα προκύψει down the road, κάποια στιγμή στο μέλλον. Κύριε Λαζάρη, αυτό είναι πειραματόζω. Πάτε μια τελεία, γιατί έχουμε 2 λεπτά τα οποία είναι όλα του κύριου Βαρουφάκη. Κοιτάξτε. Να μιλήσουμε λίγο για την ανάκαμψη. Συγγνώμη που να τον διακόψω εγώ τώρα. Όχι, να μην πάμε στο θέμα τη ανάκαμψη. Όχι. Θα ήθελα να μην διακόψω εγώ τώρα. Είπα ότι είχαμε ένα λάθο να το κάνω. Η ουσία τη κουβέντα, κύριε Βαρουφάκη, είναι. Δεν σα αρέσει. Γιατί δεν το κάνω σε μένα. Λοιπόν, η ουσία τη κουβέντα είναι ότι όταν μπούμε σε μια σκληρή διαπραγμάτευση. Το έχετε γράψει επανειλημμένα αυτό το πράγμα και το θεωρούν όλοι δεδομένοι. Δάκρυα και αίμα. Μπορούμε να περάσουμε μια περίοδο μηνών επανειδόση που θα είναι δύσκολη. Εσεί. Ανεπανόρθωτη θα είναι δύσκολη. Ήταν μια επένδυση. Πόσο δύσκολο ήταν αυτό που έχετε πει τα δάκρυα και αίμα, δηλαδή. Κύριε, πόσο δύσκολο ήταν. Γιατί ο ελληνικός λαός χύνει δάκρυα και αίμα εδώ και 4 χρόνια. Αυτά δεν τα έχετε δει ακόμα. Αυτά που θα δείτε τώρα δεν είναι καμία σχέση με αυτά που είναι. Ιδεολογήστε όσο θέλετε, κύριε Λαζαρίδη. Το θέμα είναι και πραγματικότητα. Εσείς μιλάτε για δάκρυα και αίμα, εγώ κινδυνολογώ. Εσείς κάνετε πρόβλεψη, εγώ κάνω διαπίστωση. Η διαπίστωση δική μου είναι ότι ο ελληνικός λαός χύνει δάκρυα και αίμα όλο αυτόν τον καιρό. Και να αρχίσει να κάνει κατάρρια ακόμα, δεν χάθηκε. Είναι και λογικό από τη στιγμή που βρισκόμαστε σε μια τέτοια καθίζηση. Το, αυτό το όμως μοντέλο Κύπρου, δηλαδή, στο αποκλείεται να το επιβάλλει η ΕΚΤ με κάποιο τρόπο, γιατί δεν θα υπάρχει άλλη. Να τελειώσω την πρότασή μου. Αυτό που συμβαίνει δυστυχώς όλα αυτά τα χρόνια τώρα, και δεν είναι μόνο με τη δική σας κυβέρνηση, από την κυβέρνηση Παπανδρέου μέχρι σήμερα, είναι ότι όλα αυτά τα δάκρυα και το αίμα πέφτουν στη μαύρη τρύπα ενός μη βιώσιμου χρέους και δεν είναι μια επένδυση για την ανάκαμψη. Η ανάκαμψη δεν θα έρθει με τον τρόπο με τον οποίο πορευόμαστε τώρα, κύριε Λαζαρίδη.
Πείστε, στο θέμα της διαπραγμάτευσης θεωρώ ότι υπάρχουν και νομίζω ότι αν δεν ήταν ανοιχτές οι κάμερες και τα μικρόφωνα θα συμφωνούσαμε και οι τρεις μας εδώ. Υπάρχει αυτή τη στιγμή δυστυχώς μια κατάσταση παγιωμένη στην Ευρώπη όπου το ελληνικό ζήτημα για τη Γερμανία, για τη Φραγκφούρτη, για το Βερολίνο, για τις Βρυξέλλες δεν κρίνεται στη βάση των αναγκών της ελληνικής οικονομίας και της πραγματικότητας εδώ. Είμαστε ένα πιόνι σε μια σκακέρα. Πολύ περισσότερο ενδιαφέρονται για το τι διδάγματα θα μάθουν οι Ισπανοί ψηφοφόροι, οι Ιταλοί από το τι γίνεται στην Ελλάδα. Μπράβο. Από ότι έχουν πραγματικό ενδιαφέρον για την επίλυση της ελληνικής κρίσης. Εμείς ως ελληνική κυβέρνηση, η δική σας, η δική μας, έχει ιερή υποχρέωση να αντισταθεί σε αυτό και να πει ότι ξέρετε κάτι, εδώ βρισκόμαστε πρέπει σε μια σκοτωδίνη, η οποία πρέπει να σταματήσει κάποια στιγμή, γιατί έχει μόνο θύματα σε όλη την Ευρώπη και όχι μόνο στην Ελλάδα. Και όχι νέα δάκρυα και αίμα. Λοιπόν.